Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube σε ένα βίντεο εντελώς διαφορετικό από όλα τα άλλα. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε και θα σχολιάσουμε μαζί συμβουλές διακόσμησης, οργάνωσης και καθαριότητας, αλλά και hacks και DIY που βρήκαμε στο TikTok. Κάποιες είναι εξαιρετικές, κάποιες είναι... Τι να πω τώρα, λίγα λέω, πολλά καταλαβαίνετε. Και κάποιες άλλες είναι... Δεν έχω λόγια. Μην χάνουμε χρόνο, πάμε να τα δούμε κατευθείαν. Θα το βλέπουμε μαζί. Θα το βλέπω κι εγώ πρώτη φορά, δεν τα έχω ξαναδεί. Γιατί μαντέψτε, η ομαδάρα, οι κυρίες, οι φανταστικές, μου κάνουν έκπληξη. Πάμε λοιπόν, πρώτο βίντεο. Τι είναι, μια οικογένεια πίνει τσάι, κούτες, μια παλέτα. Με τις παλέτες, έπιπλα παλέτα. Και τι βάζει από πάνω, χαρτόνια. Χαρτόνια! Παιδιά, εδώ πέρα θέλεις 365 και θα έκανες πολυθρόνα. Ξέρεις πόσους χαρτόκουτες θες? Δηλαδή, και πού θα τις βρεις? Πρέπει να πας να τις πάρεις καινούριες. Και κάνουν και λεφτά αυτές. Δεν παίρνεις την πολυθρόνα κατευθείαν. Τώρα αυτό είναι ωραίο. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτό? Κύλινδρος, κι άλλος κύλινδρος, κι άλλος κύλινδρος, κι άλλος κύλινδρος, κι άλλος. Πολύ. Και αυτό τι κάνει? Κόβει. Μάλιστα, πολύ ωραίο, βάζει αυτό. Έλα και βάζει και αυτό. Και φτιάχνει από χαρτό. Πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Να φωστεβάσαι, μη σου πέσει η κοκακόλα, μη σου πέσει το κρασί και λιώσει το έπιπλο. Τι μου λέτε τώρα, μου κάνεις πλάκα και πώς θα σφουγγαρίζεις? Για να δείτε, αυτή είναι. Κάθεται και δουλεύει. Του λέει μπράβο, δουλευτέρα που βάζει το υπολογιστή μέσα, σηκώνει το τέτοιο, κατεβάζει το τέτοιο, κάνει αυτό και κάνει μια την καρέκλα και. Έλα, αυτό είναι καλό. Έλα, παιδιά, πώς να έχεις home office μέσα σε 1,5 μέτρο. Μπράβο. Έλα τώρα, αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Μπράβο. Και κλατς μία και ήταν να δεις πως είναι όλα. Πάρα πολύ ωραία. Και αν το δίπλωνε και όλο και το βάζει στην τσέπη της, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Μια κυρία ψωνίζει. Μάλιστα, γεια σας. Θα ήθελα μια ψωμιέρα. Ορίστε, πάρτε 2 ψωμιέρες. Τις κολλάει τις ψωμιέρες. Γιατί τις κολλάει τις ψωμιέρες? Τις βάφτει. Τα κολλάει μαζί. Πάει και ποδαράκια. Ωραίο! Πολύ ωραίο. Παιδιά, αυτό είναι με 2 ψωμιέρες ένα τραπεζάκι. Έλα, πολύ ωραίο είναι. Τι λέει? Μοναδικό φως νυκτός από φιστίκια. Ναι, για να το δούμε αυτό το αριστούργημα. Παίρνεις τα γεννητικά, τα τρως. Δεν είναι τα άλλα τα φιστίκια. Και παίρνεις τον μπαλόνι και τα βάζεις. Ξαναβάλω το. Έγινε πάρα πολύ γρήγορα. Παίρνεις ένα μπαλόνι, φουσκώνεις τον μπαλόνι, έχεις φάει τα φιστίκια, παίρνεις τα κελίφια από τα φιστίκια, τα κολλάς γύρω-γύρω και αφού κολλήσουν καλά τα φιστίκια, σπάς τον μπαλόνι, βγάζεις τον μπαλόνι και σου έχουν μείνει τα φιστίκια και βάζεις μέσα ένα φωτάκι. Εσύ θέλω να σταματήσεις να δουλεύεις μαζί μου, στο έχω πει πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, θέλω να συνεχίσουμε. Ωραία. Το επόμενο βίντεο. Τι σκέφτεται ο κόσμος? Τι είναι αυτό τώρα? Δεν θέλω να ξεκινήσει αυτό το βίντεο. Τι είναι αυτά? 2 πόδια που κατεβαίνει ένα εσωρουχό. Παιδιά, τι θα βάλετε να δούμε? Δεν θέλω να δούμε τέτοια πράγματα στο κανάλι μας. Δεν θέλω. Είναι ντεκό αυτό? DIY. Μου δουλεύετε. Μην τυχόν και είναι τίποτα. Το βγάζει τότε. Παιδιά, δεν είναι δυνατό. Πρώτα απ' όλα, τι βρακί είναι αυτό? Πάμε παρακάτω. Το βγάζει σιγά και το. Το περνάει στο καπάκι της λεκάνης, παιδιά, της τουαλέτας και το τρίβει. Και πήρε και ένα σπρέι. Τι θα κάνει τώρα με το σπρέι? Καλά, από όλα τα σπρέι κόκκινο βρήκε να βάλει πάνω στο. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Παιδιά, τι κάνει? Πάνω στο καπάκι της τουαλέτας και περνάει και ένα κόκκινο σπρέι και περνάει και ένα. Μόου. Πείτε μου ότι θα κάνει με το βρακί της stencil. Παιδιά, πείτε μου ότι θα κάνει stencil με το βρακί. Και πορτοκαλί, εντάξει, από χρώματα δεν το έχει, κυρία. Παιδιά, έχω μεγάλη περιέργεια να δω τι θα κάνει. Τι είναι αυτό? Μέχρι τώρα έχει βάλει κόκκινο σπρέι, ελαφρύ μοβ σπρέι, πορτοκαλί σπρέι. Και τώρα βάζει κίτρινο σπρέι. Τσίρκο το έχει κάνει. Τι φτιάχνει, τι θα κάνει? Το κάνει πολύ αργά και βασανιστικά, δηλαδή. Τύπου τελείωνε, κοπέλα μου. Και τι είναι αυτό? Κόλλα. Με το κιλότι πετάει την κόλλα πάνω στο βρακί. Θα το κολλήσει μόνιμα το βρακί πάνω. Τι είναι αυτό, τι κάνει? Και την απλώνουμε την κόλλα πάνω στο σόργο, το καταλάβαμε. Έχουμε μεγάλη αγωνία να δούμε τι έχει να γίνει. Και τι ρίχνει, παιδιά, πάνω? Παιδιά, ρίχνει χρυσόσκονη. Ναι. Μου κάνετε πλάκα. Ρίχνει χρυσόσκονη. Τι είναι αυτό? Και γαλάζιο. Και γαλάζιο σπρέι πάνω από τη χρυσόσκονη. Και φούξια χρυσόσκονη πάνω από τη χρυσόσκονη και το γαλάζιο σπρέι. Έλα, παιδιά, τι είναι όλο αυτό που κάνει πάνω στο εσωρουχό? Πάνω στο καπάκι της τουαλέτας δεν υπάρχει. Παιδιά, θα βγει πολύ ωραίο, δεν γίνεται τόση ώρα. Θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Έλα, δείξε μας τι έκανες, κοπέλα μου. Θα το φορέσεις τώρα αυτό?
Δεν έχω καταλάβει. Αυτό φτιάχνει. Καλά, για αυτή την μπουρδα καθόμαστε και βλέπουμε τόση ώρα. Α, παιδιά, σαν να έχουν κάνει μετό είναι πάνω εδώ. Ναι, πατημένη από φορτηγό, ας πούμε. Μα καθόμασταν μια ώρα και περιμέναμε και λέω πραγματικά θα βγει ένα αριστούργημα. Δεν γίνεται όλο αυτό. Κάτι ξέρει. Δεν ήξερε τίποτα. Love this trend, but not those prices. Αγαπάω, λέει, αυτή τη μόδα, αλλά δεν μου αρέσουν αυτές τις τιμές. Του άρεσε πάρα πολύ πολυθρόνα η μπουκλέ, η συγκεκριμένη, αλλά επειδή είναι πανάκριβες, θα φτιάξει μια μπουκλέ μόνος του. Και έχει αυτήν εδώ πέρα που καμία σχέση δεν έχει με μπουκλέ. Και τι παίρνει, παίρνει ένα ύφασμα πετσετέ, το κόβει, το στερεώνει με συρραπτικό, το ειδικό συρραπτικό με το μηχάνημα, το βάζει, το έχει κάνει πρώτο το κάθισμα. Έχει κάνει και το. Α, δεν είναι κακό. Δεν έχει κάνει κακή δουλειά. Καλά, εντάξει, από έξω μπέλα και από μέσα κατσιβέλα. Μην την κοιτάξει από κάτω. Αλλά να σου πω κάτι, γιατί την κοιτάς ποτέ τα από κάτω. Μια χαρά την έκανε. Μπράβο. Αυτό μου αρέσει. Ένα λαμπατιέ, ένα επιτραπέζιο φωτιστικό πάνω σε ένα κομμωδίνο. Αυτή τι πετάει από κάτω, παιδιά. Μαλακτικό βάζει από κάτω. Το βάζει κάτω από το φωτιστικό, το βάζει κάτω από την τουστιέρα. Καλά, θα πάθει ηλεκτροπληξία αυτή. Το βάζει το μαλακτικό παντού. Πού το βάζει? Ναι, στις σπάτουλες, το βάζει κάτω από τα ρεσό. Γιατί? Θα μας πει, κάτω από το σφουγγάρι, κάτω από το καπάκι, κάτω από τον υπολογιστή, πάνω στο. Ποιος είναι ο λόγος για όλο αυτό? Παιδιά, τι να μυρίζει ωραία. Το έχει βάλει κάτω από τη φριτέζα, κάτω από την τοστιέρα, κάτω από το λαμπατέρ, θα πάθουν ηλεκτροληξία, θα φτάνουν όλοι. Το έχει βάλει μέσα στο σετάρι με τα πυρούνια, με τα κουτάλια. Αυτούς πρέπει να τους βρούνε που μένουν. Για να τη δούμε την κυρία. Ελάτε, λέει, να κάνετε μερικά πάρα πολύ ωραία coffee table μαζί μου. Μάλιστα, κυρία μου, είστε και χαμογελαστοί, ωραία. Για να δούμε, για να φτιάξουμε μαζί μερικά coffee tables. Είμαστε έτοιμοι. Παίρνει λοιπόν, τι έχει εκεί πέρα, τι κουβαλάει. Α, από κούκλες. Από τη μέση και κάτω και έβαλε από πάνω ένα. Θα βάλει και βρεκή. Έλα, σε παρακαλώ τώρα. Έλα, σε παρακαλώ. Αυτό εδώ πέρα τώρα τι είναι? Πα. Δεν ήταν ωραίο αυτό. Μάλιστα, μια κυρία εδώ πέρα, μάλλον με ένα χαρτί υγείας. Το διπλώνει. Γρήγορα. Κι άλλο, κύριε Στέφανη, δίπλωσε το κι άλλο. Για να δω τι θα κάνει. Τι το κάνει? Παπιόν. Το χαρτί υγείας Το χαρτί υγείας βεντάλια. Όχι. Το βάζει κάτω από τη βρύση. Όλο αυτό το. Α! Παιδιά μου, κάνετε πλάκα. Δηλαδή, πώς πας στο ξενοδοχείο και στο έχουν τριγωνάκι. Τώρα δηλαδή το χαρτί υγείας το έχεις και. Ναι, εκεί. Α, πω, χάλι! Και να ρωτήσω κάτι. Όταν αυτό το πράγμα θες να το χρησιμοποιήσεις μετά, σκουπίζεσαι με τη βεντάλια? Μια κυρία, μεγάλο βάζο, βάζει μικρό βάζο, κόβει λεμόνια και αυτή τα κόβει πολύ γρήγορα τα λεμόνια και τα έχουν πάθει όλοι. Πολλά λεμόνια και άλλο γρήγορα. Βάζει νερό, τη εκεί το νερό απ' έξω. Βάζει λεμόνια και λουλούδια. Ναι. Α, να σας πω κάτι, δεν είναι κακό. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά θα σας πω τι γίνεται με αυτό το πράγμα. Μετά από 2-3 μέρες όλο αυτό το γίνεται λεμονίτα. Δηλαδή δεν φαίνεται έτσι ωραίο. Όλο αυτό το εξωτερικό με τα λεμόνια και το νερό θα έχει γίνει λεμονίτα, γκαζόζα, θολό, θα έχουν βγει τα κουκούτσια, θα έχουν βγει οι ψύχες. Δεν θα φαίνεται ωραίο. Αυτό τι λέει ότι είναι DIY για wall. Διακόσμηση τείχου. Μάλιστα, για να δούμε. Παίρνει η κυρία εκεί πέρα, βγάζει τα κάδρα και δεύτερο κάδρο, χαμογελάει μέσα από τα κάδρα, τα βάζει κάτω τα κάδρα, τα βάζει έτσι τα κάδρα. Α, βέβαια, super glue και το βάλει στον τοίχο. Να, εντάξει, το λες και καλό τώρα. Από μακριά ωραίο δει. Αλλά όταν πας από κοντά όλα αυτά. Εντάξει, δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. Βάζει ένα καθρέφτη στη γωνία η κυρία, πάρα πολύ ωραία, φοράει και ωραίο σινελάκι. Βάζει και ένα φυτό μπροστά από τον καθρέφτη. Ωραία τα πάει μέχρι τώρα. Και ένα τραπεζάκι. Ωραία γωνιά έχει φτιάξει. Εδώ και τα βιβλία και από πάνω. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτό ήταν. Παιδιά, σας παρακαλώ τώρα. Εμείς θα σας φτιάξουμε βίντεο με διακόσμηση γωνιάς. Θα έχετε να βλέπετε να φτιάξετε 15 γωνιές. Πάρα πολύ ωραία. Α, μπράβο, η κυρία χαίρεται μπροστά από ένα αντικοπράσινο. Πάρα πολύ ωραίο. Τάπητα, σκληροτάπητος γκαζόν, τον κόβει με το κοπίδι. Πρόσεχε, κόψει τα χέρια σου. Το περνάει στον τοίχο πάνω και μετά πάνω στο κλωτάπητα τι θα βάλει? Κοτετσόσυρμα έβαλε. Πάνω στο κλωτάπητα έβαλε κοτετσόσυρμα και πάνω στο κοτετσόσυρμα βάζει πλαστικά ψεύτικα λουλούδια και το έχει κάνει τζούγκλα. Για να τη δω μισό λεπτό την τζούγκλα. Εντάξει, να σας πω κάτι. Για κλαμπ, για μπαρ, για μαγαζί, ωραίο είναι. Για σπίτι δεν μ' αρέσει. Πρώτα απ' όλα τη σκόνη που θα πιάνει πάνω του. Αλλά για χώρο, ξέρετε, επαγγελματικό δεν είναι κακό. Όχι, καλό είναι. Μια κυρία με ένα ροζ μπουρνούζι. Άμα είναι πολύ ψηλά, αυτή έχει πολύ ωραία θέση, ουρανοξύστη. Τι είναι αυτό, μοβ μοκέτα? Όχι. Φούξια. Τη βάζει στο μπαλκόνι.
Το χρώμα εμένα δεν με χαλάει, είναι πολύ pop. Αλλά γιατί να θέλεις μοκέτα στο μπαλκόνι? Εδώ πέρα σας λέω να βάλετε κανένα από Γιούτα και Πορατάν χαλί και μου λέτε που θα βρέχετε και θα βάλουμε και μοκέτα στο μπαλκόνι. Πού μένει αυτή? Σε κανέναν τροπικό που δεν βρέχει ποτέ? Δεν μ' άρεσε αυτό. Τι είναι αυτά? Θέλει ζόλ. Τα μακαρόνια τη θάλασσα. Ωραία. Και παίρνει κοπίδι και το κόβει στη μέση και τα ανοίγει σε μισά και μετά τα κολλάει το ένα δίπλα στο άλλο τα μισά. Και του κόβει και τι γραμμούλε κτλ. Τα βάφει τώρα. Τα βάφει μαυρά. Όχι, έβαλε κόλλα από πάνω και πάνω στην κόλλα έβαλε ύφασμα. Κεφαλάρι φτιάχνει αυτό. Να το παιδιά, κεφαλάρι είναι. Σα το είπα, κεφαλάρι είναι και έχει κάνει τα καινούργια τα μοντέρνα τα κεφαλάρια. Κοίτα πώ το έκανε. Για το τίποτα. Ωραίο. Μ' άρεσε. Το επόμενο. Ωραία. Να δούμε, λέει, μαζί αυτή την DIY συσκευή που ζεσταίνεσαι. Για να δούμε. Τι είναι αυτό, παιδιά? Μια γλάστρα. Παίρνει τη γλάστρα, τη βάζει ανάποδα στο πιατάκι που το έχει βάλει επίση ανάποδα και από κάτω βάζει ρεσό. Ανάβει τα ρεσό και βάζει από πάνω τη γλάστρα. Εκεί θα φτάσουμε φέτος το χειμώνα, παιδιά. Και ξέρετε τι κάνει? Κρατάει όλη τη θερμότητα και ζεσταίνεται η γλάστρα και βγάζει θερμότητα. Τι δεν είναι κακή ιδέα, ξέρεις πόσα ρεσό χρειάζεται να καίς. Αλλά ξέρεις κάτι? Δεν είναι κακό για πού, ρε παιδιά? Στο μπαλκόνι, λέει, ρε παιδιά. Στο μπαλκόνι. Θα βάλεις μια γλάστρα με 4 ρεσό να ζεσταίνεις στο μπαλκόνι. Μέσα στο ψόφο και θα κάνει το κοριτσάκι με τα σπίρτα. Άσε μας, ρε παιδί μου. Πάμε στο επόμενο. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Εντάξει, τώρα να σας πω κάτι. Εγώ αυτά τα DIY με τα ρεσό και αυτά τα φοβάμαι και προσέξτε το πάρα πολύ. Δηλαδή με τα κεράκια και τα ρεσό και αυτά για τη θερμασία γιατί πιάνει φωτιά ο κόσμος. Προσοχή. Ωραία. Τι είναι αυτό, ένα ζευγάρι και έχουν ανέβει πάνω στην κορυφή για να το βάλουν να παίξει και μετράνε. Μετράνε. Βγάζουνε. Τι, ξυλώσαν όλο το ταβάνι. Τι κάνουνε, κάτι βάζουν στο ταβάνι. Τι βάζουν στο ταβάνι, παιδιά? Παιδιά, βάλανε λεντοτενία και μετά πάνω από τη λεντοτενία βάλανε βαμβάκι. Και παίζει τα χρώματα ανάλογα με τη τηλεόραση. Συγγνώμη, θα κάθομαι, θα βλέπω τηλεόραση και θα βλέπω και όλο αυτό το πράγμα γύρω μου. Καλά, εντάξει, μιλάμε μέσα στην βρώμα το βαμβάκι. Εντάξει, ωραία. Αυτά είναι ωραία. Το κάνω στο παιδί σου στο δωμάτιο. Για παιδικό, εντάξει, γιατί θα το βάλω πάνω από την τηλεόραση. Δηλαδή να βλέπω την ταινία, να βλέπω και αυτό το πράγμα από πάνω. Με τίποτα. Αυτό τι είναι? Ένα αυτοκίνητο και ένα μανιτάρι και μία κόλλα. Και ένα σκύλος. Και μία κόλλα. Και μία τύρφη. Και άλλη τύρφη. Και άλλη τύρφη. Και ένα νύχι. Και μία κόλλα. Και μία τύρφη. Και μία τύρφη δεν έχω καταλάβει τίποτα. Και ένα μανιτάρι. Και άλλο μανιτάρι. Και άλλο μανιτάρι. Και μία κόλλα. Και μία τύρφη. Και άλλα μανιτάρια. Και άλλα μανιτάρια. Και άλλα μανιτάρια. Πολλά μανιτάρια. Και πράσινα. Όχι! Όχι! Ταμπλό αυτοκινήτου Hobbit. Παιδιά, δεν είναι αυτό το πράγμα. Αυτό όλο το έκανε για να το κάνει στο ταμπλό του αυτοκινήτου του. Οδηγάει και έχει αυτό το πράγμα. Και εγώ νόμιζα ότι μέχρι τώρα τα σκυλάκια που πηγαίνουν το κεφάλι του πέρα δεν είναι το χειρότερο πολύ. Και έχει βάλει. Τι! Έχει βάλει και 1000 φωτάκια γύρω. Να σου πούνε πωλείται αυτοκίνητο τάδε, μοντέλο τάδε και να πα να τα ανοίξει και να βρει τον εθνικό κήπο μέσα. Ρολό κουζίνα, μέσα σε ξύλο για ρολό κουζίνα. Οκ, το έχουμε όλοι αυτό στο σπίτι μα. Το βγάζουμε το ρολό, μένουμε με το ξύλο, βάφουμε το ξύλο μπλε. Βάφτο. Κόβουμε ένα πλαστικό μπουκάλι με ένα κοπίδι. Βάζουμε μέσα στο πλαστικό μπουκάλι φωτάκια χριστουγεννιάτικα, ανάβουμε τα φωτάκια τα χριστουγεννιάτικα, περνάμε μέσα το τέτοιο, το ξύλο, το τέτοιο και μετά αυτό είναι. Τι άλλο είναι αυτά, δεν έχω καταλάβει. Και άλλα χριστουγεννιάτικα φωτάκια. Θα κάνει φωτιστικό αυτό. Στο κάνει φωτιστικό και θα είναι χάλια πάλι με μπαμπάκι. Έλα, για παιδικό ύπνο δωμάτιο δεν είναι κακό. Να κάτσει να το κάνει μαζί με το παιδί σου. Με ένα ξύλο, με ένα μπουκάλι, με λίγα χριστουγεννιάτικα φώτα και μπαμπάκι. Μ' άρεσε. Για παιδικό ύπνο δωμάτιο, έτσι. Μην το δώσε κανένα σαλόνι τώρα. Μια σφουγγαρίστρα. Τι θα κάνει με τη σφουγγαρίστρα? Έξυπνο θα είναι αυτό. Παίρνει τη σφουγγαρίστρα, βγάζει τη σφουγγαρίστρα, τη γυρνά ανάποδα, βάζει ένα καπάκι αυτό και βάζει και μια κάλτσα από πάνω. Σε σκούφο είναι αυτό και αυτό και μια μύτη χριστουγεννιάτικη. Έλα, παιδιά, αυτή είναι η χειρότερη χριστουγεννιάτικη διακόσμηση που έχω δει ποτέ. Α, βάλει τη σφουγγαρίστρα για η Βασίλη. Δεν θέλω. Σα ευχαριστώ. Άλλο. Πολύ ωραία, κυρία. Άναψε ένα. Τα μακαρόνια που σα έλεγα εγώ. Για να το βάλει μέσα, έλα, παιδιά, το έχω πει και εγώ αυτό. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Άναψε το κερί μέσα στο γυάλινο μπουκάλι που έχει ρίξει νερό. Ρίχνει κι άλλο νερό. Μέχρι. Το σβήσει το κερί. Μου γιατί τα. Ορίστε. Ορίστε. Έλα, μας την έφερα.
Ένα τριαντάφυλλο με όλα τα χρώματα που έχουν τα τριαντάφυλλα. Από κορδέλες. Άχου. Ναι, ωραία, παίρνει τις κορδέλες, γυρνάς την κορδέλα, τη γυρνάς, την καίς. Τη γυρνάς, την καίς. Βάζει και πάλα. Αυτό, και το γυρνάς. Και το γυρνάς. Και μετά να το κάνεις τι. Άντε και το έφτιαξες, πού θα το βάλεις. Α, και βάλει και χρυσόσκονη από πάνω. Εγώ λέω να πετάξει και λίγη ζαχαριάχνη. Ναι, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Δύο άνθρωποι κοιμούνται σε μια κουκέτα. Βέβαια, τι κουκέτα είναι αυτή, σαν ένα καναπέ και ένα πάνω κάτω είναι. Τι είναι, κουκέτα καναπέ. Ήρθε και ένα τρίτο, βγάζει και μια τέτοια. Τι είναι αυτό. Και την άνοιξε λεκάνη, ήταν αυτό. Γιατί δεν έχουν τόσο γρήγορα όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Και κατέβει. Α, καναπέ κουκέτα. Τραπέζια. Βγαίνουνε, κάνουνε, τράνουνε και έγινε για 4. Ραφιέρα. Παιδιά, και κάνανε και πικνίκ. Και θα το κάνω και στρώμα θαλάσσης. Και το κάνει και σε σλόμ. Και κάνει και το τραπεζάκι που θα γίνει σιδερόστρα, που θα γίνει αυτοκίνητο, που θα γίνει αεροπλάνο, που θα γίνει πύραυλος, που θα γίνει κάτι. Απλώνει και τα πόδια του και σου λέει την καρέκλα να την κάνω και σκάλα. Να σηκωθώ να βγάλω και τα πράγματα. Και τη σκάλα θα την κάνω και καρέκλα. Θα ξαναδιαβάσω το βιβλίο και να σηκωθούμε και δύο. Πάρα πολύ ωραία. Να αντιασούμε, να κάνουμε ένα ράνουμε. Θα το κρύψουμε το κρεβάτι. Το κλείσουμε το κρεβάτι και είναι καναπέστε. Να το τηλεόραση, δεν διαβάσει, το κλείσω. Πάρα πολύ ωραία. Διαβάσω και ένα βιβλίο. Και να φάμε. Το τραπέζι έγινε βιβλιοθήκη. Τελειώσαμε το φαγητό, ξανά βιβλιοθήκη. Μαζεύουμε τα πάντα, τα βάζουμε κάτω σε αυτό το κύβο και μέσα σε αυτό το κύβο θα βάλουμε όλα τα μα τα πράγματα. Πάρα πολύ ωραία καρέκλα. Θα κάτσω, θα βάλω τα παπούτσια μου. Θα σηκωθώ, θα κλείσω τα παπούτσια μου. Τα κλείνω και λεφτά, παίρνω και τη χάρα και έφυγα. Εντάξει. Φανταστικό, παιδιά. Ήταν τέλειο όλο αυτό. Αυτό ήταν το καλύτερο απ' όλα. Το καλύτερο απ' όλα. Μπράβο! Πάρα πολύ μ' άρεσε. Ελπίζω να τα περάσετε πάρα πολύ καλά κι εσείς. Δεν έχω λόγια για αυτά που έχω δει. Μερικά ήταν πάρα πολύ ωραία, μερικά ήταν και μερικά ήταν ντιζουπ. Λοιπόν, κάντε subscribe όσοι δεν έχετε κάνει. Κάντε μου και ένα like για να μου δώσετε κουράγιο. Πατήστε και το καμπανάκι για να μαθαίνετε πρώτοι ότι ανέβασα καινούριο βίντεο κάθε εβδομάδα. Γράψτε μου στα σχόλια ποια βίντεο σας άρεσαν περισσότερο και κάντε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ τη χάρη, στείλτε στα social media μου βίντεο με διακόσμηση, DIY και οτιδήποτε αφορά το σπίτι που θέλετε να δω εδώ και να το σχολιάσουμε μαζί. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν πολλά που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμα. Να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και το σπίτι σας και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το αλλάξουμε. Γεια!